είπα. Στην υγειά σου. Στην υγειά σου, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να τα έχεις σπίτια. Σε ευχαριστώ για όλα. Εγώ ευχαριστώ για την παρέα και την δουλειά σου. Γιατί ήταν πολύ ωραία. Ναι. Τσάμπα είναι. Όπου είναι τσάμπα είναι νόστιμα. Έτσι, Βέβαια. Καλά. Άντε. Τέτοιους πελάτες αν έχω, χάθηκα. Καλές δουλειές για τις βραδινές ώρες. Πάει καλά. Θα πω μια ιστορία, αλλά όχι είναι μέσα εδώ στο βίντεο. Πότε θα πας την πεις? Πότε? Να την πω. Καλή είναι ή λίγο? Όχι, είναι ερμηρή. Για πες την να την ακούσουμε. Λοιπόν, όχι ο Πάπα. Λέει ήταν δύο φίλες. Και λέει μία, έρχεσαι απόψε να πάμε βόλτα. Της λέει η άλλη, αχ δεν μπορώ, ξέρεις γιατί έχω περίοδο. Για καλό και για καλό, πριν το βοηθούς. Κάτι τέτοια μας λες και μας ανοίγεις την όρεξη. Ρε Αγγελικούλα. Καλά, τέτοιους πελάτες αν έχω εγώ, χάθηκα. Άντε στη υγειά μας. Στην υγειά της κουτής να γιάνει το πόδι της.